Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι γίνεται εδώ? Γιατί παίζουμε. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Ο αντίπαλος ποιος είναι? Δεν μπορείς να κάνεις εσύ, πιστεύω. Ο αντίπαλος ποιος είναι? Το παιδί από εκεί. Μισό λεπτάκι να πάρουμε και μια συνέντευξη από το παιδί, γιατί... Καλησπέρα. Βλέπω παίζετε κάτι, παίζετε ρακετούλα. Ναι, είμαστε συγκεκριμένοι. Αχα. Έχετε εμπειρία καταρχήν? Εμπειρία στην Νίκο. Αχα. Χρόνια εμπειρία. Μάλιστα. Αυτό φαίνεται. Θα τους κινήσεις. Εντάξει.